με τη μεγάλη ζέστη. Μετά αναφέρεται στο γάλα που πρέπει να τρώνε, στο ψωμί. Το ψωμί μπορεί να γίνει, μπορεί νομίζω να ψηθεί εδώ στην Άσκρη και να το εμπορευτούν οι νέοι και να το στείλουν μακριά. Το ψωμί πρέπει να είναι οκτάβλωμο, μικρό, κυκλικό, διηρημένο σε 4 μέρη, έκαστον εκ των οποίων θα έχει 8 μπουκές, 8 βλωμούς, ισιωδικός άρτος. Να ιδρύσουμε την εταιρεία. Μισό λεπτό και τελειώνουμε. Υπάρχει στο δεύτερο μέρος του ποίηματος καταιγισμός συμβουλών για όλη τη ζωή, όλες τις πλευρές της ζωής. Υπάρχουν ορισμένες λακωνικές οδηγίες για τη ναυσιπλοεία. Θέλω όταν έχετε ευκαιρία να δείτε ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί όταν διαβάζουμε τον Ησίοδο. Τι λέει ο Ησίοδος? Ναι, λέει, ξέρω πολλά να σας πω για την ναυσιπλοεία, γιατί εγώ πήγα στη Χαλκίδα, δηλαδή έπλευσε τα 60-80 μέτρα του Ευρύπου για να πάει απέναντι. Αυτό ήταν όλο. Και αυτό τον έκανε σοφό. Μία ποιητική, έτσι, ένας ποιητικός τρόπος. Ένα για μένα πολύ σπουδαίο μέρος είναι τα ταμπού του Ησιώδου. Μην αλλάζεις φίλους, εντάξει, συμβουλή, μην ψεύδεσαι, να φιλοξενείς με μέτρο, ο λόγος σου να έχει χάρη και όρια και μην προσφέρεις σπονδές στους θεούς χωρίς να πλύνεις τα χέρια σου. Μην ουρείς ορθώς μπροστά στον ήλιο, να σέβεσαι τις νύχτες. Πάλι, να μην κάνεις αυτό το πράγμα μέσα στη νύχτα. Μην ουρείς όταν βαδίζεις ή σε δρόμο ή εκτός δρόμου. Βρες έναν τοίχο να σε προστατεύει. Μην μολύνεις τα νερά των πηγών και των ποταμών, τα νερά τρέχουν στη θάλασσα. Πριν διαβείς ένα ποτάμι, να πλένεις τα χέρια σου και να προσεύχεσαι στους θεούς. Κάπου υπάρχει μια ιδέα ότι οι ελληνικές πόλεις ξαφνικά εμφανίστηκαν με όλο το κάλος τους και κατοικούνταν από σοφούς ανθρώπους. Ναι, αυτό συνέβη αργότερα. Στα πρώτα βήματα όμως, όταν άνθρωποι εγκατέλειψαν την ύπαιθρο και συνέρευσαν στις πόλεις, δεν υπήρχαν νόμοι και κανονισμοί για τη δημοσία υγιεινή. Δεν υπήρχε απολύτως τίποτε. Αυτή την έννοια έχουν οι προτροπές. Λοιπόν, δεν είναι απλώς ότι ο Ησίοδος είναι πολύ χρήσιμος. Δεν είναι απλώς ότι μπορεί να μας τέρψει. Δεν είναι μόνο αυτό. Ο Ησίοδος είναι μέγα μέρος του πολιτισμού μας, των αρχών του πολιτισμού μας, αλλά, μην το ξεχνάμε αυτό, και όλου του δυτικού πολιτισμού. Εγώ να σας πω, στενοχωρούμε λίγο όταν βλέπω τους πολιτικούς μας να πηγαίνουν οπουδήποτε, να διαπραγματεύονται και να μην ξέρουν και να μην είναι σε θέση να μιλήσουν με ξένους διπλωμάτες για τέτοια πράγματα και να αστιευτούν επίσης. Αυτά είναι η αξία μας, αυτά είναι η γνώση μας, η σοφία μας, αλλά είναι επίσης και τα άρματά μας και πρέπει να τα τιμούμε και κατά το γιαννιώτικο ρήτο,
λέει τα άρματα δεν πρέπει μόνο να τα έχουμε, αλλά και να τα βροντάμε. Με αυτό μπορώ να συνεχίσω όλη νύχτα, αλλά τελειώνω εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και προσπάθησα λίγο. Έχουμε όμως πολλούς χειμώνες μπροστά μας, πολλές ευκαιρίες εύχομαι και αν είναι δυνατόν, εγώ θα ήθελα άλλη φορά να δούμε, να διδάξουμε κάτι στο δημοτικό σχολείο ή στα παιδιά εκτός σχολείου εδώ στην πλατεία. Γιατί σε αυτό έχουμε τεράστια προβλήματα. Ο Ισίωδος αυτή τη στιγμή διδάσκεται μόνο στην Κομοτηνή, στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, σε ένα μάθημα και πουθενά αλλού. Οι απόφοιτοι των πανεπιστημίων μας, φιλόλογοι κλπ. Δεν έχουν ακούσει το όνομά του. Ας μην καταραστούμε το κακό, ας προσπαθήσουμε να το διορθώσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Αθανασάκη για τη γλαφυρή του ομιλία. Ο κύριος καθηγητής θεωρεί τον Ισίωδο ως τον πρώτο άνθρωπο του δυτικού κόσμου, ο οποίος συνέλαβε το σύμπαν της εποχής του ως μια πάλη δυνάμεων. Προσέγγισε τον κόσμο του όπως ένας φυσικός. Οπωσδήποτε, το έργα και η μέρα μας προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες για την καλλιέργεια της γης. Πίσω όμως από αυτές τις πληροφορίες είναι ο σκοπός του ποιητή να στηρίξει το επιχείρημα ότι χωρίς εργασία δεν μπορεί να υπάρξει δικαιοσύνη. Χωρίς επίμονη εργασία η κοινωνία οδηγείται στη βία και την αρπαγή. Ο κόσμος του Ισιώδου αφορά επίσης την οικονομία και τη διαχείριση του μόχθου των ανθρώπων. Τέλος, ο Ισίωδος καταδικάζει κάθε μορφή βίας. Στο έργα και η μέρα υπάρχουν λεπτομέρειες οι οποίες μας οδηγούν σε έναν πανεπιστήμονα. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε και πάλι. Ένα πράγμα μια πολύ μικρή αλλά σπουδαία λεπτομέρεια. Ο Ισίωδος επίσης συμβουλεύει να εργαζόμαστε. Εργάζεω, έργον επέργο. Η ιδέα του είναι ότι όποιος δεν εργάζεται θα καταλήξει στην παινία, στη φτώχεια. Και όποιος καταλήξει στη φτώχεια, εκ των πραγμάτων θα αναγκαστεί να γίνει απατεώνας και να κλέψει. Αυτό λέω. Ο Ισίωδος ήταν ένα πρόσωπο διάσημο και σεβαστό σε όλο τον κόσμο. Αυτό αποδεικνύεται με πολλούς τρόπους, ένας από τους οποίους είναι τα διάφορα ποίηματα που έχουν γραφεί μέσα σε μια πολύ μεγάλη χρονική περίοδο, 7ο αιώνας π.Χ. μέχρι τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν, όπως από την ελληνική ανθολογία. Θεωρώ τον Ισίωδο που καταγόταν από την Άσκρη, στεφάνι της Ελλάδας και στολίδι της ποίησης. Από τον Χερσία τον Ορχομένιο. Πατρίδα του υπήρξε η Άσκρη Πολύκαρπος, αλλά μετά το θάνατό του τα οστά του Ισιώδου φιλοξενεί η γη των Φιλίππων Μηνιών, που η δόξα του είναι μεγάλη ανάμεσα στους ανθρώπους, κυρίως ανάμεσα σε εκείνους που διακρίνονται για τη σοφία τους. Και δύο αποσπάσματα από τον Ασκραίο του Παλαμά. Τυφλός και ολύμπουρα ψωδός, ο θείος Μελισσηγένης, θνητούσα τάραχα, ήρωες θεού συμνολογά. Από μια βρύση ανήσυχη τραγούδι μου εσύ βγαίνεις. Κοιλάδα πάντοτε εσύ και φουσκοθαλασσιά. Άκου, ο Ασκραίος είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ τεχνίτης, των ήσυχων χρυσόνυρων, των ηλαρών σκοπών, της μαύρης γης που την πατώ με σέρνει εμέ ο μαγνήτης. Ο νους μου πάει με τα φτερά των αναστεναγμών. Άσκρα, στη ρίζα του ιερού βουνού μαυρολογούσες. Πήρα από σένα την τραχιά και αστόλη στη φωνή. Εμέ δεν με βυζάξανε στον ελικό να ημούσες. Εμέ με πικρανάθρεψαν οι φτώχες και οι καημοί. Από σήμερα τιμούμε τις μούσες, που αύριο θα μας ανεβάσουν στο αρχαίο θέατρο. Ας τις απολαύσουμε. Για τον Ερικό να μόνο πάλι πήρα, κι ο καπνό Απόλλωνα στα παίζει λύρα. Μες στη νύχτα ευκαιρία θα γυρέψω, τα 9 κορίτσια που φυλάει να του κλέψω.
γυρέψω την Καλλιόπη, θα πάρω την Κλειό, χαρτί και καλαμάρι να μάθω να κρατώ. Αν πάρω την Ευτέρπη θα φύγει έρατο, το πείμα της αγάπης να μάθω σαν νερό. Να παίζει κομμωδία κι Ιταλία θα φύγει, η μελκομένη μόνη η Αθήνη θα χαθεί. Κάτω από τον θρόνο το λαμπρό του Δία ζουνε 9 κορίτσια από τη Βιερία. Ο Απόλλωνας για ύπνο σαν πλαγιάσει, τα 9 κορίτσια που φυλάει θα τα χάσει. Κι όταν ο Απόλλωνας θα παίζει λύρα, μες στη νύχτα ευκαιρία θα γυρέψω, τα 9 κορίτσια που φυλάει να του κλέψω. Παγετείτε ψυχόρη να αφήσω δεν μπορώ, γιατί στα βήματα της θα μάθω τον χορό. Πολλοί μία τη λένε και είναι βλαβική, θα έρθει για να με μάθει η ζωή ασκητική. Κοντά μου η ουρανία στα αστέρια θα βρεθεί, θα κλέψω 9 κορίτσια το χρόνο που θα φύγει. Κάτω από τον θρόνο το λαμπρό του Δία ζουνε 9 κορίτσια από τη Βιερία. Ο Απόλλωνας για ύπνο σαν πλαγιάσει, τα 9 κορίτσια που φυλάει θα τα χάσει. Για τον Ελικόνα μόνο πάτη πήρα, κι όταν ο Απόλλωνας θα παίζει λύρα, μες στη νύχτα ευκαιρία θα γυρέψω, τα 9 κορίτσια που φυλάει να του κλέψω. Για τον Ελικόνα μόνο πάτη πήρα, κι όταν ο Απόλλωνας θα παίζει λύρα, μες στη νύχτα ευκαιρία θα γυρέψω, τα 9 κορίτσια που φυλάει να του κλέψω. Ευχαριστούμε πολύ τα κορίτσια που θα τα απολαύσουμε και αύριο. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για τη τιμή που μας κάνατε. Να σας ενημερώσουμε ότι Δευτέρα στο Δημοτικό Σχολείο θα παιχτεί η Ιεροφίλη του Χορτάτσι. Αύριο σας περιμένουμε όλους στο Αρχαίο Θέατρο Άσκρης. 3 πανέμορφες παραστάσεις και η καταπληκτική φωνή της Κατερίνας Κρασά θα σας αποζημιώσουν. Θα ακολουθήσει ξενάγηση στην έκθεση επιγραφών στο Πνευματικό Κέντρο της Άσκρης. Κύριε Γιάννη,